λόγια εντωμεταξύ, τώρα θα το καρφώσω. Είχαμε πριν το πολιτικό πάνελ. Είδα και έπαθα να του σταματήσω με τα πολιτικά. Η κυρία Αυγέρη και χορευταρού και τραγουδίστρια είχε έρθει εδώ και γράφει. Μας τραβάγατε με το βίντεο. Τραγουδίστρια τραγουδάει. Κυρία Αυγέρη, τι αφιέρωση θέλετε από τα κορίτσια? Σας κάνω μια αφιέρωση αφού είστε εδώ. Βέβαια. Θα το χορέψετε? Ελάτε. Οι παραγγελίες χορεύονται πάντα. Ελάτε, οι παραγγελίες χορεύονται. Ή Μπείτε. πληρώνονται ή χορεύονται. Μπείτε. Ή και τα δύο. Μπείτε, κυρία Αυγέρη, μπείτε. Δώστε και παραγγελιά. Κάτι έτσι ωραίο, αφεντικό. Να παίξουμε. Παραδοσιακό. Δεν ακούγαμε όμως. Θα τη συνοδεύσετε, αφού τραγουδάτε ωραία. Είναι πρωί, ξέρω εγώ. Μπείτε. Το παραθύρι πρόβαλε πάμε να κάνουμε. Ριχά είναι μπείτε, ελάτε. Μπείτε. Όχι, Σοφία, να πούμε το άρμενα. Αυτό το ξέρετε? Όχι. Δεν ξέρετε, τι θέλετε να κάνουμε. Δώστε παραγγελιά. Εγώ δεν ξέρω. Έλα μέσα. Κάτσε. Αρμενάκι με κύρα μου, πάρε με, πάρε με. Ένα μικρόφωνο στην κυρία Αυγέρη. Έλα βαρκά να με πάρεις, πάρε με. Πάμε, πάρε με. Όχι να παρέψω, Έλα πάρε με. Ερευνέκια είναι αυτό. Αυτός είναι ο τίτλος. Ερευνέκια. Μες στη Σνάξο το λιμάνι, βγάλε με, βγάλε με. Έλα, βγάλε με. Και απροπόνητη. Έχει όντως ωραία φωνή. Πολύ ωραία φωνή. Πρέπει να κρατήσουμε και τους κυρίους να κάνουμε συγκρότημα. Κόρη καραβοκύρι, κόρη καραβοκύρι, κόρη καραβοκύρι, κι όμορφη κοπελιά, ωραία κορμί και παρισένιο, λίγα σα λιγαριά, κορμί και παρισένιο, λίγα σα λιγαριά, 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 να σε κλέψω μια βραδιά, λιγαριά, λιγαριά, κάντε κουράγιο ρε παιδιά. Την άλλη φορά θα έχουμε έτοιμο το ρεπερτόριο. Ευχαριστώ πολύ. Την άλλη φορά πρέπει να κρατήσουμε και τους άντρες πολιτικούς να γίνει ντουέτο. Όχι, πώς το λένε, να γίνει συγκρότημα. Πώς λέει, σκεφτείτε να κυβερνούσε τον κόσμο οι γυναίκες. Τι ωραία. Ευχαριστώ Κυρία πάρα Αυγέρη, πολύ. να είστε Ήταν πολύ καλά. ωραία. Μιας Να και είστε δεν καλά. είμαστε στην Ξάνθη που έχουμε καρναβάλι και είναι. Θα ο πάμε τόπος Νάξο καταγωγής. τώρα. Θα πάτε Φεύγουμε για Νάξο. Νάξο. Φιλιά, φιλιά, γεια σας. Καλούς ανέμους. Γεια σας. Γεια σας. Κορίτσια, μείνετε παρέα.